Well, I started painting in England from a very young age, but of course, at the beginning, I didn't have any knowledge, and it's only when I came to Cyprus did I start to and I had the good fortune to learn with two fantastic artists in Nicosia, well-known Nicholas Panagi and Pyragos Liras, did I learn how to construct a painting properly. And what is your connection with Cyprus? Both my family are from Cyprus, my dad from Arspilgos and my mum from Gadavris, my mother from Gadavris. What do you like the most in Gadavris? Everything, but especially the way the light plays with the landscape. What time do you usually go for painting? Early in the morning. Why? Well, boys na πρέπει όλα τα βάθος καλύτερα, όλα είναι πιο άσπρο και πιο καθαρό βεβαίως. Αυτή την ατμόσφαιρα δεν μπορείς να τη βρεις στην Αγγλία. The atmosphere, of course, in England it's very beautiful in a barbary όμορφη βεβαίως. It's darker, you see, so you don't get that wonderful clarity and the light you get, obviously. And also, because I was trained here, I'm able to use the palette which is more suitable for Greek landscape. And your favorite colors? I like warm colours very much, but all the colours are very useful. Όλα τα χρώματα είναι πολύ χρήσιμο, βεβαίως, και πολύ χρειάζεται όλα σε αυτή την πίνακα. Η φωτογραφία είναι άλλος πώς, η ζωγραφική βεβαίως πρέπει να βγαίνει από το ψυχή και η καρδιά του ζωγράφου. Και βεβαίως όταν πας έξω έχεις μόνο δύο ώρες ή 3 ώρες να πιάσεις αυτό που θέλεις να πιάσεις, γιατί το φως αλλάζει όλη την ώρα. Γι' αυτό πορατίζω γρήγορα. Κάπου ο κόσμος προτιμάει κάτι που είναι πιο perfect, πιο delicate, αλλά κάποτε δεν είναι έτσι. Όταν είσαι έξω πρέπει να πιάσεις αυτή που βλέπεις σε αυτή την ώρα που έχεις και είναι δύσκολο πράγμα. Γι' αυτό οι ζωγράφοι πάντοτε πορατίζει γρήγορα και να πιάσεις έντονη βεβαίως, unity. Και να πιάσεις αυτό το έντονη, κάποτε πρέπει να πας με σειρά και γρήγορα κάποτε, λίγο γρήγορα. Αυτή την πίνακα είναι η Gadavris, που είναι η χωριό της μητέρας μου, και έκανε πρωί-πρωί. Αυτό είναι άσπρο, έχει αυτά τα πιο φωτεινό και λίγο άσπρο χρώματα. Βεβαίως, το unity είναι βεβαίως με τα βουνά, με την σκιά, και γι' αυτό κυκλοφορεί όπως πρέπει. Βεβαίως η σύνθεση είναι σημαντικό, για αυτό το σπίτι είναι στο golden section. Γι' αυτό πέφτει τα μάτια έτσι και πάει πίσω στο βάθος. Αυτό είναι το σημαντικό. Και βεβαίως όλα
να κάνεις frame η πίνακα, αυτό ήταν σημαντικό, να κόψεις τα δέντρα και λίγο πιο μπλε στην άκρη. Και όλα είναι πάει όπως πρέπει. Βεβαίως έχει μεγάλο contrast τα ζέστη χρώματα με το γκρίο και παίζουν, αλλά δεν είναι σπασμένα, έχει μια unity που είναι σημαντικό. Και όταν κλείνεις τα μάτια σας, μπορείς να βλέπεις πως όλα πάει πίσω μια χαρά. Βεβαίως ήταν έξω που εμποράτησα, γι' αυτό έχει αυτή την κίνηση. Στην Αγγλία σπούδασα BA Honours, Fine Arts. Τι ορθογράφησες στην Αγγλία? Στην Αγγλία το πήγα πάλι, αλλά όλα τα πράγματα φύτα, τοπία, πορτρέτα, αλλά όπως σου δείξω με πιο σκούρα χρώματα. Παρόλο που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και σπουδαία, έχει πάρα πολύ γκρίζο και αυτά και έκοψε εντελώς. Και βεβαίως όλα οι πόλεις πρέπει να είναι πιο φωτεινές και καθαρές. Προτιμάς να δουλεύεις με ανοιχτά χρώματα? Μάλιστα, προτιμώ με ανοιχτά χρώματα γιατί βεβαίως όλα είναι πιο καθαρό και πιάσεις αυτό το θαυμάσιο φως που έχει κύκλος. How is it for a young man who was born abroad to come back to Cyprus and study from the beginning? It's wonderful, αλλά βεβαίως είναι μια πρόκληση, μεγάλη πρόκληση και όλα είναι και είναι βεβαίως μια ταξίδι. Και πρώτα ήταν δύσκολο, αλλά σιγά σιγά, αλλά ήταν βεβαίως it's been a challenge, μεγάλη πρόκληση, αλλά ήταν φοβερό. What about your future plans? Well, in the future, I hope I'm applying for jobs to teach art, either in England and in Cyprus, and to pass on all the knowledge I've been fortunate enough to have here from Cyprus. Biz Emis programı için